Μπορώ να πω με περηφάνεια ότι έχω υπάρξει μέλος του πρωινού καφέ. Περπάταγα στον δρόμο με σκυμμένο το κεφάλι και τέτοια. Θες να μας πεις λίγο? Τίποτα. Ωραία. Άρα σε παίρνει τηλέφωνο η Μάρη Μιχελιδάκη και σου λέει θέλω να συνεργαστούμε. Λέω στο μέλλον. Ναι. Δεν έχουμε μάθει ποτέ για την προσωπική ζωή του Γιώργου Δάσκαλου. Ενώ ότι έχει ζήσει ο Γιώργος Δάσκαλος όλα όσα θα ήθελε. Τι σε νοιάζει ρε φίλε? Γιώργο μου, γεια σου. Γιάννη, γεια σου. Με έφερες να πω στην περιοχή σου. Ναι, είμαστε στο Παγκράτη, στο λόφο του Αρδιτού. Στο Πέταλο, πίσω από το Πέταλο είμαστε. Εδώ έρχεσαι συχνά για περπάτημα, τρέξιμο? Για τρέξιμο, γυμναστική, αλλά και μια Κυριακή με καφέ μου αρέσει πολύ. Και εγώ καταλαβαίνω, Γιώργο, ότι είσαι ένα πολύ ήσυχο άτομο, πράο, ότι δεν είσαι της έντασης, δεν είσαι της φωνής, έτσι ήσουν από πάντα. Είχα πάντα το σύνδρομο του καλού παιδιού, που λέμε. Και επειδή, ξέρεις, όταν είσαι μικρός σου φοράνε διάφορες ταπέλες. Ο Γιωργάκης είναι καλό παιδί, οπότε και εσύ το παίρνεις και λες εγώ πρέπει τώρα να είμαι καλό παιδί. Μεγαλώνοντας διαπιστώνεις ότι εντάξει δεν είσαι και τόσο καλό παιδί. Εννοώ ότι ναι, είμαι ήρεμος και πράος, δεν μ' αρέσει ο καυγάς και η ένταση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχω και νεύρα, θα φωνάξω, θα βρίσω κανονικά, δηλαδή δεν είμαι αγγελάκι. Μέχρι τα 18 σου έμενα στα Γιάννενα. Ναι, είμαι παγούρι περήφανο. Εκεί είναι και οι γονείς σου. Ναι, η μητέρα μου. Και πώς πήρες την απόφαση να ασχοληθείς με τη δημοσιογραφία? Ήταν κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ από μικρός. Οπότε εκεί κάπου τρίτη λυκείου σκεφτόμενος τι θα κάνω και επειδή ήθελα πάρα πολύ να έρθω Αθήνα, να φύγω και από τα Γιάννενα. Γιατί είναι μια πολύ όμορφη πόλη να ζήσεις, έχει μια ποιότητα ζωής τώρα που την ξαναβλέπω και φοιτητής, αν είσαι εκεί περνάς πολύ ωραία. Αλλά ειδικά και εκείνη την εποχή που ήμουν εδώ το 99, δεν είχε πολλές προοπτικές αν ήθελες να κάνεις πράγματα, να ζήσεις πράγματα. Όλες οι επαρχιακές πόλεις έτσι είναι, δηλαδή. Είναι λίγο περιορισμένες. Οι γονείς σου τι σου είπανε όταν πήρες την απόφαση να φύγεις τα Γιάννενα, να έρθεις εδώ? Δεν ήθελαν, αλλά δεν με εμπόδισαν. Δεν ήθελαν όμως. Δηλαδή είχαμε, ειδικά τις πρώτες φορές, κάθε φορά που πήγαινα και έφυγα από τα Γιάννενα, κλάματα φουλ. Θυμάμαι όταν είχα πρωτοέρθει εδώ στην Αθήνα, εγώ μέσα στη βιασύνη μου να φύγω από τα Γιάννενα και να έρθω Αθήνα, είχε έρθει ένα προσπέκτους στο σπίτι από ένα ΙΕΚ. Και πάμε εκεί μαζί με τους γονείς, εγώ χαρούμενος. Μπαίνουμε μέσα και ήταν ένα ΙΕΚ εδώ στο κέντρο κιόλας, στην Πατησία να το πω, όπου είχε τα πάντα μέσα. Δηλαδή είχε από μηχανολόγο, είχε δημοσιογράφο, είχε αστυνομικό, είχε πάρα πολλά τμήματα. Και έχω πάει μαζί με τον μπαμπά μου να δώσουμε την προκαταβολή, την εγγραφή και όλα αυτά. Και έχει πάθει σοκ ο μπαμπάς και μου λέει τι είναι εδώ η σχολή? Λέω είναι η σχολή. Και ποια σχολή? Εδώ βλέπω ηλεκτρολόγο μηχανικό, μου λέει εδώ βλέπω μακιγιάζ, εδώ βλέπω τι σχολή, εδώ βλέπω μάγειρας. Μου λέει όχι, θα πας σε μια σχολή που έχω δει εγώ στην τηλεόραση. Και λέω τι λες μπαμπά τώρα? Και έτσι πήγα στο εργαστήριο δημοσιογραφίας, το οποίο είναι μια γνωστή σχολή δημοσιογραφίας. Και εκείνη τα χρόνια ήταν πάρα πολύ γνωστή επίσης γιατί είχε γίνει και σύνθημα η διαφήμιση που έλεγε και ο Νίκος Χατζηνικολάου και η Λιάννα Κανέλη. Όλοι είναι στο εργαστήριο δημοσιογραφίας. Η πρώτη μου δουλειά ήταν σε μια οικονομική εκπομπή τότε στο online. Ήταν η εποχή του 2000 και 2002-2003, κάπου εκεί. Ο κόσμος όμως να πούμε ότι σε θυμάται από το Δέστε Τους. Ναι, βέβαια. Αλλά πριν σε πάω στο Δέστε Τους, εγώ έμαθα ότι και πριν από αυτό ήσουν και στο Fame Story 3 και στο Καλομελέτα και έρχεται. Βέβαια, έκανα Fame Story 2-3 χρόνια. Έχω κάνει κάποιες. Ήμουνα φωνή κάποια στιγμή. Είχα φτάσει να είμαι φωνή στο Fame Story. Έκανα τα reality και μετά πήγα σε ψυχαγωγικές εκπομπές στο Καλομελέτα. Με τη Σοφία την Αλμπέρτη που ήταν καταπληκτικά. Ήμουν πολύ τυχερός που ήμουν σε αυτή τη συνθήκη. Ως πρώτη δουλειά, πρώτες δουλειές. Ωραία, καθαρή ψυχαγωγία, ρε παιδί. Και μετά έκανα τον πρωινό καφέ με τον Νίκο και την Κατερίνα. Ήταν αυτή η χρονιά που λέω ότι μέσα σε μια χρονιά ήταν σαν να ζήσαμε 15 χρόνια. Γιατί αλλάξαμε 3 παρουσιαστές κεντρικούς. Ήταν ο Νίκος, ξεκινήσαμε με τρέλα και χαρά με τον Νίκο και την Κατερίνα.
Κάπου στα μέσα της σεζόν, Γενάρης ήταν, δεν θυμάμαι, ήρθε ο Γιώργος Ολιανός με τη Δέσποινα την Καπούρη και μετά προς το τέλος της χρονιάς ήρθε η Βίκη Καγιά. Ήταν μια τρέλα. Μπορώ να πω με περηφάνεια ότι έχω υπάρξει μέλος του πρωινού καφέ. Οπότε είναι κάτι γι' αυτό, είναι να περάσουμε έτσι κι αλλιώς από μόνο του. Και κάθε δουλειά σου δίνει πράγματα πάρα πολλά. Αν λοιπόν σου έκαναν τώρα μια πρόταση για καθαρά ψυχολογική εκπομπή, τι θα έλεγες? Θα το συζητούσα. Άρα είσαι ανοιχτό σε μια τηλεοπτική. Είμαι ανοιχτό σε προτάσεις. Που λέμε. Δεν ξέρω. Κοίτα, έχει να κάνει πάντα νομίζω πια και με τη συνθήκη. Θέλω όμως να πάμε στο κομμάτι του Δέστατος. Ήταν μία από τις πιο πετυχημένες, θεωρώ, διαδρομές στην τηλεόραση. Τα θυμάμαι πολύ ωραία εκείνα τα χρόνια, αν και ήταν χρόνια δύσκολα γενικότερα. Δύσκολα γιατί? Ήταν τα χρόνια της κρίσης. Και όταν βγήκε το Δέστατος, γιατί εγώ είμαι από την πρώτη μέρα στην εκπομπή αυτή, από την προετοιμασία της πρώτης, που ήταν με τον Νίκο τη Μαρία, τον Γιώργο τον Τζαλίκη, τον Νότι, τον Χριστοδούλου και τη Δήμητρα την Αιγινήτη, νομίζω, η πρώτη εκπομπή, το πρώτο Δέστατος. Δεν είχε ακόμα την ταυτότητα που πήρε μετά, αλλά η πρώτη ήταν αυτό. Πολύ ωραία διαδρομή, πολύ. Για μένα ήταν δώρο, επαγγελματικό δώρο. Εκεί δεν τρόμαξες μετά από κάποιο σημείο όταν η εκπομπή πήγαινε 25, 30, 35%? Η πρώτη μου αντίδραση ήταν ντροπή. Περπάταγα στον δρόμο με σκυμμένο το κεφάλι και τέτοια. Τα σκέφτηκα ότι κάνεις έτσι, ρε παιδί μου, χειρότερα. Γιατί άλλαξες από μόνος σου τρόπο σκέψη, πήρες βοήθεια? Όχι, σκέφτηκα ότι πολύ απλό, ότι ο κόσμος αυτός, όλο αυτό που σου κάνει είναι από χαρά και από πολύ ενδιαφέρον και αγάπη. Δεν πρέπει δηλαδή να αισθάνομαι άσχημα και να κλείνω, ξέρω εγώ, και να αισθάνομαι ντροπή και να σκύβω το κεφάλι. Αυτό με είχε βοηθήσει τότε πολύ. Χωράει, πιστεύεις, μια τέτοια εκπομπή στη σημερινή τηλεόραση? Όχι, ήταν διαφορετική η συνθήκη. Εννοώ ότι το χιούμορ ήταν πιο χοντροκομμένο εκείνη την εποχή. Δεν υπήρχαν όλα αυτά που σκεφτόμαστε αυτή τη στιγμή και φιλτράρουμε πριν πεις κάτι. Πρέπει να φιλτράρεις και αν έχει σεβασμό μέσα και πάρα πολλά πράγματα. Ήταν πολύ διαφορετική η εποχή. Σου λέω, σου θυμίζω ότι ήταν μια εποχή δύσκολη. Ήταν τα πρώτα μνημόνια, είχαμε πτωχεύσει. Εσύ να σου έχεις στείλει κάποιος μήνυμα και να σου πει ότι αυτός ο σχολιασμός δεν μ' άρεσε? Όχι. Αλλά τα έλεγες όμως που λέμε με το Γάντι κάποιες φορές. Ναι, έναν τρόπο είχα. Βρίσκεις τους τρόπους σου, ρε παιδί μου, να πεις αυτό που θέλεις. Έχεις τον δικό σου ξεχωριστό τρόπο. Είναι ξεχωριστός, πιστεύεις? Ο καθένας μας έχει ξεχωριστό τρόπο. Δεν ξέρω. Μπράβο, ρε Γιάννη, πες το. Μετά όμως από το Δέστατος ήρθε το ξανά Δέστατος. Τώρα λοιπόν που έχουν περάσει κάποια χρόνια, πιστεύεις άξιζε να ξαναέρθει? Ναι, γιατί όχι. Το λέω αυτό γιατί είχε διάρκεια 3-4 μηνών. Το όλο κράτησε μόνο τόσο. Δεν λέω ότι φταίτε εσείς. Θέλω να πω ότι μόνο τόσο, από τον Οκτώβριο έως τον Φλεβάρι, τέλη Φλεβάρι. Ναι, βέβαια. Ήταν και αυτό δύο εκπομπές ένα, γιατί στην αρχή ήταν η Τζόρτζια η Παναγή, μετά άλλαξε. Πιστεύω ότι αν της είχε δοθεί ο χρόνος που καλό θα είναι να παίρνουν χρόνο οι εκπομπές. Κάποιοι δίνουν, κάποιοι δεν δίνουν. Αυτό πιστεύω ότι είναι ένας λάθος τηλεόρασης. Δηλαδή θέλει κάτι, άμα το στηρίξεις και το χτίσεις, θα σου φέρει τα αποτελέσματα. Δηλαδή και ο καφές τότε δεν πήγαινε άσχημα και είμαι σίγουρος ότι αν συνεχιζόταν στο τέλος της σεζόν θα είχαμε ένα άλλο αποτέλεσμα. Μήπως όμως ο κόσμος δεν ήθελε να το ξαναδεί αφού είχε δει την πετυχημένη συνταγή των προηγούμενων χρόνων, οπότε μπορεί να είπε κάποιος τώρα τι άλλο έχουμε να μας προσφέρουν. Ναι, γι' αυτό το λέω. Είναι και στη σχέση αυτό, δεν το ξέρω, να είσαι με κάποιον 5 χρόνια και μετά αφού τον έχεις ζήσει κάποιο διάστημα, λες γιατί να πάω πάλι στα παλιά, ας πάω σε κάτι νέο. Το ακούω και το σέβομαι, το ακούω, ναι. Μπορεί κάποιοι να το είδαν έτσι, βέβαια. Γιατί λέμε όλα αυτά που λέμε για το επάγγελμά μας και είναι όμως πολύ περίεργο και δύσκολο να βρίσκεσαι στα μέσα της σεζόν, να εργάζεσαι και ξαφνικά να μην εργάζεσαι. Και επειδή στη δουλειά αυτό
υπάρχει και το σχολιάζουν οι ίδιοι οι δημοσιογράφοι ότι θα κοπεί αυτό, δεν θα κοπεί, γιατί δεν έχει κοπεί αυτό. Δηλαδή σχολιάζεις τη δουλειά κάποιων συναδέλφων σου. Εγώ επειδή έχω ζήσει σε τέτοιο περιβάλλον, ότι και στον καφέ, ότι θα κοπεί, δεν θα κοπεί και στο ξαναδέστε του ήταν λίγο ξαφνικό. Έχω ζήσει αρκετά. Δεν είναι ωραίο να το ζεις. Και ειδικά άμα είσαι και ένας νέος άνθρωπος στη δουλειά, που ξεκινάς και θέλεις να κάνεις πράγματα και έχεις βρει μια εκπομπή που πας και δημιουργείς, δεν είναι ωραίο. Τουλάχιστον ας μην το λέμε μεταξύ μας. Θες να μας πεις λίγο τίποτα, ωραία. Αν θες, την τελευταία μέρα που κοπήκατε στο Ξαναδέστε τους, που ολοκληρωθήκατε προώρα. Ποτέ να ήταν αυτό. Όχι, αφού κοπήκαμε. Ωραία, πώς έγινε η ενημέρωση? Ήρθαν και μας ενημέρωσαν από το σταθμό. Εσύ, αντίδραση? Εγώ είχα σοκ, είχα μείνει παγωτό. Το τέλειο είναι ότι εκείνη τη μέρα κάναμε τότε ένα διαγωνισμό lip syncing στο Ξαναδέστε τους. Τέλειο. Ναι, είχε πάρα πολύ γέλιο. Εκείνη τη μέρα λοιπόν εγώ είχα κομμάτι μαζί με τη Μέρη τη Συνατσάκη, το 4 Minutes νομίζω της Μαντώνα, και ήμασταν σε ένα παλιό ένα άδειο πλατό εκεί στη Πέτσα Βακαλοπούλου. Τέλειο. Και ήμασταν σε ένα πλατό και κάναμε χορογραφία και καλά και προσπαθούσαμε να είμαστε σωστοί στο lip syncing μας για να νικήσουμε τη Μαρία και τον Νίκο. Και μετά, αφού κάνουμε το χορευτικό κάτι εντάξει, με πέταγε, γιατί ήταν και από το dancing τότε, δηλαδή το είχε πάρα πολύ ωραίο. Εγώ προσπαθούσα να την ακολουθήσω και είχαμε κάτι βγάλει. Πάμε και μας λένε ότι κόβεται και δεν θα παρουσιάσουμε ποτέ και αυτή τη χορογραφία. Μετά όμως από εκεί πήγε σε κάποιο διάστημα αργότερα στο Open. Έκανα και άλλα πράγματα, δεν έκανα μόνο αυτό. Εντάξει. Μέρα μεσημέρι με τη Μάριο. Βέβαια. Στο Open. Καθημερινή info θα την έλεγα εκπομπή. Infotainment ήτανε. Και το πήγα εκεί γιατί ήταν η δεύτερη φορά που δεν σας έκοψαν, αλλά εσύ έφυγες από την εκπομπή στα μέσα της σεζόν, σε απέλυσαν. Ναι, βέβαια. Και ξέρεις, τώρα έτσι που το λέμε, κάτι πρέπει να έχω κάνει λάθος. Γιατί να με απολύουν από τις δουλειές. Εγώ θα σου πω κάτι, επειδή μου το έχουν πει και σε μένα. Μήπως τελικά εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι παρουσιάζουν το προφίλ ενός καλού παιδιού? Όχι, δεν έχει να κάνει. Όχι, δεν το βλέπω έτσι. Το βλέπω πολύ αλλιώς, ότι για να οδηγηθείς σε μια κατάσταση, πρώτα και κύρια ευθύνης εσύ. Άρα ρίχνεις ευθύνη σε σένα? Δεν ρίχνω ευθύνη, κοιτάω να δω γιατί οδηγήθηκα εκεί. Εγώ, χωρίς να ρίχνω ευθύνη σε κανέναν τριγύρω, από εμάς ξεκινάνε όλα τα πράγματα. Προφανώς τότε μπορεί και εγώ να μην αισθανόμουν καλά και να οδήγησα τα πράγματα εκεί. Το περιβάλλον όμως άρεσε, εννοώ των δημοσιογράφων. Ναι, όχι, ήταν τέλειο. Είχαμε περάσει. Η δημοσιογραφική ομάδα ήταν πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Άρα σε παίρνει τηλέφωνο η Μάρια Μιχελιδάκη και σου λέει θέλω να συνεργαστούμε. Λέω στο μέλλον. Ναι. Εσύ? Θα συζητήσω, δεν θα κάτσω να καθίσω κακιά για κανέναν, Γιάννη, αν προσπαθείς να ακουστεί κάτι τέτοιο. Όχι, και βέβαια θα συζητήσω. Κοίτα να δεις, βέβαια θεωρώ ότι έχω αλλάξει κιόλας από τότε αρκετά και γενικότερα έχω αλλάξει το πώς βλέπω τα πράγματα, γιατί όταν συμβαίνουν διάφορα στη ζωή σου, κάπως βλέπεις και ποια είναι η πραγματική κατάσταση και τι βάρος έχει το κάθε τι. Τι είναι σημαντικό, τι δεν είναι σημαντικό. Μια συνεργασία δεν πήγε καλά, έληξε. Μπορεί να πάει το επόμενο διάστημα. Ναι, εννοείται. Και δεν πρέπει να τα κρατάμε και τα πράγματα. Ό,τι γίνεται να φεύγει, είναι γραμμή πίσω στο παρελθόν. Δες εσύ τι μάθημα έχεις να πάρεις από αυτό. Και όλο το άλλο τώρα, και σου είπα μου, πες τα πω, δεν θα τις πω και δεν θα. Και τι σημασία έχει καμία. Μετά από αυτό όμως, δεν σε είδαμε κάπου τηλεοπτικά? Όχι, αυτό έγινε πέρσι. Ναι, εννοώ δηλαδή ότι έχει περάσει ένας χρόνος. Θέλω να πω ότι δεν σε έχουμε δει κάπου σε κάποια καθημερινή εκπομπή. Ήταν δική σου απόφαση? Ναι, ήταν δική μου απόφαση. Κάπως είπα να. Κοίτα να δεις. Έφτασε στα 44. Γιατί άλλοι κάνουν στα 50. Θα σου πω, ναι, δεν έχει να κάνει. Απλώς φτάνοντας στα 44, διαπίστωσα ότι είμαι στην εργασία αυτή γύρω στα 20 χρόνια. Πάρα πολύ ωραία, γεμάτα με πάρα πολύ ωραία πράγματα. Αισθάνθηκα
αισθάνθηκα λίγο την ανάγκη να απομακρυνθώ, αν θες. Να πάρω ένα διάλειμμα. Να κάνω ένα διάλειμμα από την εργασία αυτή. Να μου λείψει, να της λείψω. Μπορεί και να μην μου λείψει, μπορεί και να μην της λείψω επίσης. Επειδή γενικότερα είμαι σε μια φάση ενηλικίωσης, είχα μια απώλεια στη ζωή μου, έφυγε ο πατέρας μου. Οπότε τα τελευταία 3 χρόνια που προσπαθώ να το διαχειριστώ όλο αυτό, έχω τοποθετήσει τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Είναι μια απώλεια που σου αλλάζει τη δομή, αν θέλεις, τα πράγματα που είσαι. Οπότε και επειδή περνάω μια φάση ενηλικίωσης πια στα 44 μου, βλέπω τα πράγματα αλλιώς. Και ασχολούμαι τώρα, είμαι σε ένα συνεταιρισμό με πνευματικά δικαιώματα, μουσικά. Ένα εντελώς διαφορετικό πράγμα. Λέω γιατί όχι, για να μην το κάνω. Πριν δούλευα σε ένα καφέ, ήμουν μπουφετζής στο Μέτς. Φτιάχνουν και πολύ ωραίο καφέ, έμαθα να φτιάχνουν πολύ ωραίο καφέ. Άρα να με κεράσεις. Θα σου πω μόνο ότι 3 Ιταλοί μου έδωσαν συγχαρητήρια για το καπουτσίνο. Drop mic και φεύγω. Πες μου το ιταλικό ευχαριστώ, πώς είναι να το μάθω κι εγώ. Congratulazioni, είναι το συγχαρητήρια. Ναι, βέβαια. Οπότε είμαι σε μια φάση γενικότερα αλλαγής, αναγέννησης, διάφορα. Λοιπόν, σιγά σιγά κλείνει. Κάπως τελειώνουμε την κουβέντα. Ναι, για να μην γίνει. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση και άμα θες μας απαντάς. Αν θέλω θα απαντήσω. Δεν έχουμε μάθει ποτέ για την προσωπική ζωή του Γιώργου Δάσκαλου. Ενώ ότι έχει ζήσει ο Γιώργος Δάσκαλος όλα όσα θα ήθελε. Τι σε νοιάζει ρε φίλε. Έχω ζήσει. Ό,τι θες να μας πει. Ενώ αυτή την περίοδο είσαι καλά, είσαι ευτυχισμένος. Ευτυχία. Τώρα η ευτυχία είναι τόσο μεγάλη και βαριά. Κατάλαβα, δεν είσαι. Ωραία. Είσαι πλήρης. Κοίτα, όχι, δεν είμαι πλήρης. Έχεις το ανικανοποίητο. Όχι, δεν είμαι πλήρης αυτή την περίοδο που ζω. Ξέρεις γιατί το λέω, γιατί το σκέφτομαι. Γιατί η ευτυχία για μένα πια είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Δεν είναι δηλαδή μόνο να βρω κάποιον έρωτα και να το ζήσω αυτό. Είναι και αυτό το κομμάτι, αλλά είναι και να είμαι εγώ καλά με τον εαυτό μου πολύ. Γιατί από εκεί ξεκινάει όλο. Αν είσαι εσύ καλά και συνειδητά είσαι καλά, μπορείς να νιώσεις και ευτυχία με πολλά πράγματα. Οπότε είμαι σε ένα στάδιο λίγο περισσότερο, αν θέλεις, αναζήτησης. Μ' αρέσει αυτή η λέξη. Αναζήτησης, αναγέννησης, αλλαγής. Λίγο κουνιούνται κάποια πράγματα και αυτό είναι ωραίο. Να σου ευχηθώ να είσαι καλά, υγιής, το πιο σημαντικό, και μέσα και στην ψυχική υγεία εύχομαι. Στη δουλειά που είμαι και που ήσουν. Δεν κατάλαβα, δεν σου ενδιαφέρει, δεν σ' αρέσει η δουλειά σου. Θέλω να πω ότι η ψυχική υγεία κάποιες φορές. Κοίτα που πάει να βγάλει είδηση από το πουθενά. Γιατί η ψυχική υγεία? Γιατί τι σου ταράζει την ψυχική σου υγεία, πες μου επαγγελματικά. Είσαι 20 χρόνια στο χώρο, δεν είπες ότι κάποια στιγμή η ψυχική σου υγεία λίγο κλονίζεται? Άσε με, είναι σαν να λέμε. Ναι, μου παίρνεις ανοίξει. Ωραία. Από 3 χρόνια που είμαι μέχρι στιγμής στη δημοσιογραφία έχω περάσει από κάποιες διακοιμάνσεις ευτυχισμένες, σε φάσεις και δύσκολες φάσεις. Επαγγελματικά λες. Ναι. Άρα υπάρχουν ακόμα οι εντάσεις και οι φωνές. Υπάρχουν ακόμα, βέβαια δεν ξέρω αν υπάρχουν στον ίδιο βαθμό που έχεις περάσει εσύ και δεν θα ήθελα. Γαμοσταυρίδια όχι, έχεις ακούσει γαμοσταυρίδια? Δεν θα ήθελα να το περάσω, δεν θα ήθελα, γιατί έχω ακούσει από άλλους. Δεν θα ήθελα να το περάσω. Γιώργο Δάσκαλε. Ναι. Έχεις ακούσει γαμοσταυρίδι? Όχι, δεν θα ήθελα. Δεν θα ήθελα. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Να κάνεις πράγματα που σε ευχαριστούν και αισθάνεσαι δημιουργικός. Και όλα τα καλά. Και εσύ το ίδιο, και εσύ. Λοιπόν, φιλιά πολλά. Γεια σας. Λοιπόν, φιλιά, τα λέμε και φεύγουμε.